τυχαία με τον αγαπημένο μας Αντώνη Ρέμο, γιατί προχωράμε. Να πάμε λίγο στα μουσικά και να δούμε τον Γιώργο Αλκαίο. Έτσι. Αφροδίτη μου. Βεβαίως, και προχωράμε. Έτσι λοιπόν, Φέη μου, σπίτια κλείνουν, σπίτια ανοίγουν. Πώς? Είχαμε πει και τις προάλλες ότι έχει πλέον συνάψει σχέση. Έτσι πως τα φανταζόμουν εγώ, πως τα ήθελα, αλλά γι' αυτό. Απλά είμαι της άποψης ότι είναι μια πάρα πολύ δύσκολη δουλειά. Αυτό που πώς εμείς οι καλλιτέχνες πρέπει στο μαγαζί να... Δεν ξέρω πώς να το εξηγήσω. Και χαρά σας, καλό Σαββατοκύριακο, πολλά φιλιά.